Ο Θεός δεν υπάρχει. Αλλά ο Θεός είναι. Ρώτησε ο Μωυσής στην Παλαιά Διαθήκη το Θεό, ποιο είναι το όνομά σου? Τι απάντησε ο Θεός? Εγώ είμαι ο Ον. Το βλέπετε γραμμένο στην εικόνα του Χριστού. Τι θα πει εγώ είμαι ο Ον? Εγώ είμαι αυτός που είναι. Αυτό προσδιορίζει το Θεό. Είναι. Τι θα πει υπάρχω? Άρχω κάτω από κάποιον άλλον. Λοιπόν ο Θεός δεν υπάρχει. Ο Θεός είναι. Δεν είναι σχήμα λόγου. Είναι μια τρομακτική αλήθεια αυτή. Επειδή ο Θεός είναι, γι' αυτό εγώ μπορώ να υπάρχω. Αν ο Θεός δεν είναι, τότε κι εγώ είμαι ένα μειόν. Ή αν θέλετε, έστω κι αν σοκάρει, ένα σκουπίδι. Γιατί εγώ δεν μπορώ να είμαι? Γιατί υπάρχει ο θάνατος. Ποιο είναι το μέλλον του ανθρώπου χωρίς το Θεό? Θα μεταβληθεί σε ένα ψόφιο κουφάρι και αυτοί που τον αγαπάμε ακόμα θα τρέξουν να τον θάψουμε γρήγορα για θα βρωμάει. Άρα το μέλλον χωρίς το Θεό είναι η σκουπιδοποίησή μας. Αυτή είναι η αξία μας. Και εκείνοι που αρνούνται τον Χριστό δεν κατάλαβαν ότι αρνούνται τον ίδιο τον εαυτό τους. Έτσι λοιπόν, επειδή ο Θεός είναι, εγώ μπορώ να υπάρχω. Και υπάρχω. Αλλά υπάρχω. Δεν άρχω. Είμαι κάτω από το Θεό. Και γι' αυτό μπορώ να είμαι.